Εισπνεώμενα φάρμακα κορτιζόνης. Είναι τα φάρμακα τα οποία έχουν στόχο τον πνεύμονα. Μπορεί να είναι και τα φάρμακα κορτιζόνης, όπως είναι το Bocacort, όπως είναι το Flixotide, όπως είναι το Foster, υπάρχουν πάρα πολλά. Ή μπορεί να είναι σε συνδυασμό με κάποιες άλλες ουσίες, όπως είναι το Symbicort, το Pulmoton, το Secep, πάρα πολλά επίσης. Λοιπόν, αυτό που πρέπει να θυμόμαστε σε φάρμακα εισπνεώμενα τα οποία περιέχουν κορτιζόνη είναι ότι μετά τη χρήση τους πρέπει να ξεπλένουμε πολύ καλά τη στοματική μας κοιλότητα, ακόμα να κάνουμε και γαργάρες για το φάριγγα, γιατί μπορεί να προκαλέσει κατηδίαση, στοματίτιδα ας πούμε, για να έχουμε έτσι λίγο, να μπορούμε να ξεχωρίζουμε χονδρικά τα φάρμακα, τα εισπνεώμενα που περιέχουν κορτιζόνη. Ένας εύκολος τρόπος είναι, βλέποντας τη δραστική ουσία, αυτές που τελειώνουν σε ζώνη, όπως είναι εδώ η φλουτικαζόνη. Ζώνη είναι κορτιζόνη. Ή αλλιώς σε νίδι, όπως είναι η μπουτεσονίδη επίσης. Βέβαια το πιο απλό είναι όταν προμηθευόμαστε ένα εισπνεώμενο φάρμακο, να ρωτάμε τον γιατρό μας ή τον φαρμακοποιό μας, δεν τρεπόμαστε, αν χρειάζεται ή όχι να ξεπλύνουμε το στόμα μας.